Λοιπόν, η Μαριάννα Στάτε θα χορέψει Oriental. Είναι 17,5 χρόνων. Λοιπόν, είναι μαθήτρια. 17,5. Είναι μαθήτρια της 3ης Λυκείου και είναι ένα μικρό κορίτσι το οποίο έρχεται να μας χορέψει Oriental. Σου λέει αυτοί εκεί έχουν ειδικό Orientalολόγο, το Θάνο Καλήρη. Πρέπει να πάω να δω τι γίνεται. Για να περάσει παρακαλώ η αυτοδίδακτη Μαριάννα Στάτε. Γεια σας. Oh my god. Σε πάμε. Oh my god. Έχει πιάσει ζέστη ξαφνικά. Κοίταξε, είναι ζωντανή η εκπομπή. Ξέρω. Θέλω να σου πω ότι ό,τι γράφει δεν ξεγράφει. Δεν μπορούμε δηλαδή να το κόψουμε και να το ράψουμε όπως κάνουν στα μαγνητοσκοπημένα. Να προσέχεις λίγο, Μαριάννα, γιατί σκιάζομαι τώρα που σε βλέπω. Υπάρχει κίνδυνος να σου φύγει? Όχι. Αυτό θέλω να σου εξηγήσει. Ότι δεν είναι βίντεο, ξαναπάμε να το γράψουμε. Θέλεις να κάνεις, να φορέσεις κάτι να είμαστε σίγουροι ποιο? Όχι. Θες να σου φέρουμε ένα μπλουζάκι? Όχι, ευχαριστώ πολύ. Εγώ θα έλεγα να εξασφαλίσουμε κάπως το αποτέλεσμα με έναν τρόπο. Όχι, να μην εξασφαλίσουμε τίποτα. Κάνε δουλειά σου. Είσαι σίγουρη? Εγώ λέω να το κάνει τις πρόβες διακινδυνεύσουμε. σου? Ναι. Μάλιστα. Ωραία, Ανίτα, δώσουμε δεν ένα άκουσες. τόφωνο. Εγώ λέω να το διακινδυνεύσουμε. Τον άκουσα το ρίσκο Γιατί που το είναι παίρνει. ρίσκι, κατάλαβες. Ναι, είναι ρίσκι. Είναι άνθρωπος που αρμόζει τα ρίσκα. Πρόσεχε, σε παρακαλώ.
τρέπεσαι. Καθόλου. Το είδαμε. Ναι. Το είδαμε. Πώς το εικονογράφησε. Επίσης, μ' άρεσε πάρα πολύ η εναλλαγή του πλάνου σου με το Θάνο που ταιριάζουν τα κίτρινα. Λοιπόν. Έλα δίπλα στο Θάνο μια στιγμή. Έπρεπε να έχει νούμερο στρατιάτη. Σωτήρη, έπρεπε να είναι στρατιάτη σήμερα να σκηνοθετηθώ. Λοιπόν, αισθάνεσαι ότι εντάξει πήγε καλά. Θεωρώ μέτρια. Α, για την δικιά σου. Μάλιστα. Η απόδοση δηλαδή ήταν μέτρια για τα δικά σου κυβικά. Όχι χωρίς ποτήρια, απλά και την εμπειρία. Ωραία, θέλω σου χαρτί, Μαριάννα μου. Εσύ έχει κάνει ελάχιστα μαθήματα και είσαι ποδήλατη ουσιαστικά, έτσι. Μάλιστα, πολλά χρόνια από μικρούλα. Είχα μισό, Το δεξί ήταν μάλιστα, 14. λίγο, το δεξί. Έλα, Θάνο μου. Μαριάννα, καλώς ήρθες. Γεια σας. Λοιπόν, εδώ στην εκπομπή συμπτωματικά έχουν έρθει πάρα πολλές κοπέλες που πορεύουν Oriental. Μερικές ήταν δασκάλες πραγματικά πολύ καλές. Εσύ λοιπόν ενώ έχεις ένα χάρισμα και είσαι πολύ όμορφη, φαίνεται ότι είσαι αυτοδίδακτη και δεν ξέρεις πολλά πράγματα. Γιατί πραγματικά έχουμε δει κάτι απίστευτα πράγματα εδώ με το σώμα τους και το πώς κουνούν και τα Ναι, λοιπά. έχουμε τον πύχη ψηλά, η αλήθεια είναι. Έχεις Γιατί πάρα πολύ έχουμε δει. ψηλά. Εγώ αυτό που μπορώ να σου πω με σιγουριά είναι ότι επειδή φαίνεται ότι σ' αρέσει και το έχεις, ότι με μερικά μαθήματα θα το απογείωνες. Πραγματικά θα το απογείωνες. Έχεις μια πολύ ωραία. Το στυλ σου είναι για αυτό το πράγμα και θα το έκανες πολύ καλύτερα αν πραγματικά έπαιρνες όχι λίγα μαθήματα, αλλά το σπούδαζες που λέμε. Θα το ήθελα. Αυτό που είδα εγώ ήταν κάτι μέτριο σήμερα σε σχέση με αυτά που έχουμε δει άλλες φορές στο παρελθόν. Εσύ είσαι πολύ καλή, αλλά θέλεις δουλίτσα. Ευχαριστώ πολύ. Σοφία, γιατί δεν κάνεις μαθήματα. Έχω το σχολείο. Δεν το έχω σκεφτεί ποτέ να το κυνηγήσω τόσο πολύ, αλλά θέλω. Θέλω πολύ γιατί μου αρέσει. Έχει πολλοί κόσμο, πράγματι συμφωνώ το Θάνο. Έχουν έρθει τεχνικά καλύτερε κοπέλε. Όμω, πω την αλήθεια, εγώ όπω χόρεψε σαν συναίσθημα, δεν το ξαναείδα. Δηλαδή, το μέσα σου ήταν πολύ. Όχι ότι δεν ήσουν καλή. Ναι, ρε, σωστά, όμως πόσο σε αγαπώ που ταυτιζόμαστε. Το ίδιο σκέφτηκα. Το πόσο το ένιωθε αυτό το πράγμα. Αυτοπεποίθηση. Αυτό. Καταρχήν άφηνε τεράστιου χρόνου σε αυτό που έκανε το μέσα την κοιλιά. Άφηνε τόσο χρόνο. Αυτό που ξέρουμε εμείς που κάνουμε, το δικό μας λες. Λοιπόν, ήταν πάρα πολύ ωραίο το πώ ένιωθε. Κάλυπτε πολλά κενά τα οποία είχαν να κάνουν με το ότι δεν είχε τεχνική, δεν είχε μάθει βασικά πράγματα από το Oriental που μαθαίνουν στι σχολέ, α πούμε. Αλλά μου άρεσε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νικό. Γεια σας. Το μεγάλο σου ατού είναι ότι δεν είσαι επαγγελματίας. Αυτό λοιπόν σου δίνει ένα διαφορετικό χαρακτήρα. Ειλικρινά, ήσουν τόσο εκθαμβωτική, γιατί είσαι πολύ ωραία κοπέλα, Ευχαριστώ πάρα πολύ. πολύ χυμώδης. Και ερωτικό πλάσμα πολύ. Ναι. Δεν πρόσεξα αν έκανες λάθη καθόλου. Με παρέσυρες. Βέβαια, σε φωτογράφησα και συνέχεια. Αλλά πέρασα πάρα πολύ ωραία μαζί σου. Σας ευχαριστώ πάρα Και πολύ. ότι δεν ήξερες αυτά που κάνουν οι επαγγελματίες, εμένα δεν με νοιάζει καθόλου. Σε βρήκα πάρα πολύ Χυμώδη. ελκυστικά ωραία. Μάλιστα. Πάρα πολύ. Νομίζω όλοι το ίδιο αισθανθήκαμε. Και πάμε να δούμε και τους βαθμούς σας. 9 από τον Νικό, 9 από τη Σοφία και 8 από τον Ξηνοθανούλη μου. 26 στο σύνολο. Δεν φτάνει που τα έδωσε όλα η κοπέλα. Συγγνώμη, δεν βαθμολογήσαμε το πόσο πανέμορφη είναι και κούκλα, αλλά το πόσο το χωρώ. Ναι. Αλλιώς θα της έβαζα 10 αν ήταν μόνο για την Όλη η αυτιά. Ελλάδα το εκτιμάει αυτό. Εντάξει λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ τη φίλη μας τη Μαριάννα. Και πάμε πριν πάμε στο διαφημιστικό μας διάλειμμα να σας πω ότι.